Πάμε. Χρόνια πολλά με υγεία και καλή χρονιά. Μάλλον καλύτερη χρονιά από πέρσι και αυτά που περάσαμε μέχρι τώρα ανήκουν στο παρελθόν. Εύχομαι όλα να πάνε καλά, είμαστε αισιόδοξοι. Πάντως κέφι υπάρχει, όλες οι εκδηλώσεις είχαν επιτυχία. Ο κόσμος προσπαθεί να ξεφύγει τα προβλήματά του. Αυτή είναι η ζωή, τι να κάνουμε. Ήθελε και λίγο κρασί για να σβήσει τη δίψα. Νομίζω κάπου κυκλοφορεί το κρασί. Κάπου κυκλοφορεί. Υπάρχει το κρασί. Δεν ξέρω, και ένα υπονόμιο, δεν μπορώ να το καταλάβω. Ναι, τώρα εδώ να κυκλοφορεί, για αυτό λέω. Θα βγει σε λίγο μάλλον. Υπάρχει, εγώ έχω κεραστεί κιόλας. Σάτσα χωρίς κρασί. Έτσι βέβαια. Αν είναι δυνατόν. Θα μας χαρευτεί η Δημοτική Αρχή αύριο. Κάποιοι έχουν συνήθεια και δίνονται, γι' αυτό λέω. Ψάξτε από απόψε, μάλλον από απόψε είναι τα προϊόρτια. Γι' αυτό δεν είδαμε τη Δήμαρχο πουθενά. Μάλλον ήρθε αργά. Να τη! Πότε κιόλας. Πότε κιόλας. Η Διάννα, χρόνια πολλά. Ελάτε να διασκεδάσετε μαζί μας τη Σιάτιστα με κρασί σιατιστινό, μουσική παραδοσιακή και γλέντι μέχρι το πρωί. Εγώ είμαι ντυμένη, πώς το είπες Γιάννα? Σαλιά πυρουγλιά. Σαλιά κιόλας. Σαλιά πυρουγλιά. Χρόνια πολλά και πάλι.